Εμείς κοντά μας έχουμε τον κύριο Χρήστο Μαντά, είναι βουλευτικό εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, πάντα μεραμένη και καλή συνάδελφος Στέλλα Καντώνα. Λέγαμε κύριε Μαντά μόλις τώρα ότι σήμερα ξεκινάνε διαπραγματεύσεις και επίσημα στη Νέα Υόρκη ανάμεσα στο Μάθιο Νίμιτς και τις δύο πλευρές. Ωστόσο χθες έκανε μία δήλωση ο κύριος Νίμιτς στον Αντένα που... Ο κύριος Νίμιτς. Στον Αντένα, λέγοντας ότι δεν υπάρχει μαγική λύση και τόνισε ότι στην ονομασία ήδη αυτή τη στιγμή 120 χώρες έχουν αναγνωρίσει τον όρο Μακεδονία. Και τώρα έχει αποδεχτεί στην ουσία και η Ελλάδα. Τώρα τι σημαίνει αυτό για μας? Αν θυμάμαι καλά, είναι πάνω από 120, είναι μάλλον 140. Ναι. Αυτό είναι μια πραγματικότητα την οποία πρέπει να την πάρουμε υπόψη μας, αφού έχουν χαθεί 27 χρόνια. Έτσι, αυτό ήταν, θα λέει κανένας, μια πλευρά των αποτελεσμάτων της αποτυχίας της πολιτικής ηγεσίας της χώρας εκείνη την περίοδο να λύσει το πρόβλημα. Νομίζω ότι πρέπει να αντιμετωπίσουμε με πολύ νυφαλιότητα και ψυχραιμία όλη αυτή τη διαδικασία, με χαμηλούς τόνους, και νομίζω ότι πρέπει να καταλάβουμε πρώτα απ' όλα αυτό που νομίζω στην κοινή λογική όλων των ανθρώπων είναι σαφές, ότι η χώρα μας δεν κινδυνεύει από τη γείτονα χώρα. Έτσι, η χώρα μας έχει μία ηγετική, θα έλεγε κανένας, εκ των πραγμάτων, δεν το λέω επειδή είμαστε ξαφνικά αποκτήσαμε ας πούμε κάτι ιδιαίτερο, αλλά εκ των πραγμάτων αντικειμενικά έχει μια ηγετική θέση στα Βαλκάνια. Mm-hmm. Στεπώς δεν έχουμε κίνδυνο, σοβαρό, υπαρκτό κίνδυνο από την γείτονα χώρα. Υπάρχουν προφανώς και έχουν εκδηλωθεί και στο παρελθόν με πολύ πιο έντονο τρόπο οι διάφορες τάσεις αλυτρωτισμού που λέμε, οι οποίες έχουν πάρει και αυτές τις κίτς μορφές των αγαλμάτων κλπ. Αλλά αυτά είναι σε μια χώρα που είναι πολυπολιτισμική, γιατί ξέρουμε ότι, παραδείγματος χάρη, το αλβανόφωνο στοιχείο εκεί είναι εξαιρετικά ισχυρό, που αν θέλετε αναζητάει την ταυτότητά της και την αναζήτησε στο παρελθόν με εντελώς στρεβλό τρόπο, καταλαβαίνει σήμερα με μια ηγεσία πιο μετριοπαθή, με περισσότερο ρεαλισμό, ότι προς το συμφέρον και αυτής της χώρας, προς το συμφέρον και της δικής μας χώρας, είναι να επιλυθεί αυτό το πρόβλημα. Και νομίζω ότι αυτό που διαμορφώθηκε εδώ και πολλά χρόνια, το 2007, ότι μπορούμε με μια σύνθετη ονομασία, με γεωγραφικό προσδιορισμό, έναντι όλων, που να αναγνωρίζεται από όλες τις πλευρές με τον ίδιο τρόπο, σημαίνει μία αλλαγή από το στάτους που είμαστε σήμερα. Δηλαδή σημαίνει ότι και αυτές οι 120 ή 140 χώρες που αναγνωρίζουν τη γείτονα χώρα μόνο με το όνομα Μακεδονία, θα πάνε στη νέα ονομασία. Αυτό σημαίνει. Mm-hmm. Δηλαδή για να το καταλαβαίνουμε. Και βεβαίως σημαίνει ότι οι σχέσεις μας και με αυτή τη χώρα, όπως και με τις άλλες χώρες των Βαλκανίων, που ήδη αναπτύσσεται σημαντικά. Σας θυμίζω την πρόσφατη τετραμερή συνάντηση του Πρωθυπουργού με τους ηγέτες της Σερβίας, της Ρουμανίας και της Βουλγαρίας. Νομίζω ότι μπορεί να δημιουργήσει προϋποθέσεις ειρήνης και σταθερότητας σε μια περιοχή που ιστορικά πάντα είναι δύσκολη περιοχή. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνουμε, κύριε Μαντά, επειδή σήμερα στο τραπέζι θα μπουν και ονόματα στην συνάντηση που θα έχει ο κύριος Νίμιτς με τους εκπροσώπους των δύο πλευρών, χωρίς βέβαια προφανώς να μπορούμε να ξέρουμε. Σύμφωνα με όλες τις πληροφορίες, ναι, αλλά κανείς δεν ξέρει. Εσείς στον ΣΥΡΙΖΑ, επειδή έχετε και την Παρασκευή, αν δεν κάνω λάθος, και μια κεντρική επιτροπή, και ξέρουμε ότι έχετε νέα θέση στο κόμμα. Τον όρο Μακεδονία, από ό,τι καταλαβαίνουμε, τον αποδέχεστε. Δεν είστε αρνητικοί, θέλω να πω σε αυτό. Από τη στιγμή που μιλάμε για σύνθετη ονομασία, είναι απολύτως προφανές. Σας το λέω γιατί ο κυβερνητικός σας εταίρος, ο κύριος Καμένος, έχει πει ότι τον ελληνικό όρο δεν τον αποδέχεται και φαντάζομαι ότι θα πρέπει κάπως να βρείτε μια κοινό βηματισμό. Κοιτάξτε, τον κοινό βηματισμό μπορεί να τον βρει η πλειοψηφία των πολιτικών δυνάμεων της χώρας. Εγώ είμαι αρκετά σίγουρος πια γι' αυτό. Γιατί το λέω, γιατί έχουμε σαφή θέση από τα κόμματα, από τη Δημοκρατική Συμπαράταξη, από το ποτάμι. Έχουμε μία μετακίνηση αναφορικά με την τοποθέτηση της Νέας Δημοκρατίας που μιλάει για τη γραμμή Βουκουρεστίου, προσπαθώντας ανεπιτυχώς κατά τη γνώμη μου, και δεν έχει και κανένα νόημα αυτό,
να δημιουργήσει πρόβλημα βάζοντας ως κόκκινη γραμμή δήθεν ότι δεν θα προσέλθει σε αυτό το διάλογο, εν πάση περιπτώσει σε αυτή την συνεννόηση, αν η κυβέρνηση δεν έχει ενιαία γραμμή. Η γνώμη μου είναι ότι δεν αποτελεί πρόβλημα πρώτον για την κυβερνητική πλειοψηφία μια διαφορετική τοποθέτηση που υπάρχει από την πλευρά του κυβερνητικού εταίρου. Δεύτερον, νομίζω ότι εάν μέσα από τις όποιες διαδικασίες επιλεγούν η πλειοψηφία των πολιτικών δυνάμεων αποδέχεται ένα όρο σύνθετο, προφανώς θα είναι σύνθετος όρος, δεν νομίζω ότι, δεν μπορώ να φανταστώ αυτή τη στιγμή κάποια άλλη λύση. Νομίζω ότι και οι ανεξάρτητοι Έλληνες θα το ξανασκεφτούν. Και ο κύριος Καμένος θα το ξαναδεί. Δεν θα αποτελέσει εμπόδιο έτσι. Πάντως, ο κύριος, στην ουσία χθες, ο Μάθιου Νίμιτς είπε το αυτονόητο, κύριε Μαντέ, έτσι. Αυτό που ακούσαμε ήταν το αυτονόητο. Ότι τόσα χρόνια έχει αναγνωριστεί αυτή η χώρα με αυτή την ονομασία. Τι ενοχλεί την Ελλάδα, ο όρος Μακεδονία αυτή τη στιγμή. Τώρα το κάνω εγώ μια πιο ελεύθερη μετάφραση. Μου επιτρέπετε να θυμίσω κάτι και στους τηλεθεατές μας και σε εσάς. Πώς τη λέμε σήμερα τη γειτοναχώρα, πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Αυτό το έχουμε πει, αν θυμάμαι καλά, από το επί εποχής Παπανδρέου. Ναι. Έτσι δεν είναι. Μετά την πτώση της κυβέρνησης Μητσοτάκη, που και εκεί να θυμίσω ότι ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης άλλαξε τον Υπουργό Εξωτερικών, πήγε ο κύριος Παπακωνσταντίνου και ο Σαμαράς τον έριξε στη συνέχεια. Είναι καταγεγραμμένα γεγονότα. Υπήρχε βούληση από την πλευρά του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη να λύσει το πρόβλημα στο οποίο συνενούσαν σε δύσκολους καιρούς δυνάμεις πολλές, ναι, κατά τη γνώμη μου. Χάθηκε εκείνη η ευκαιρία. Μετά αναγνωρίσαμε την ενδιάμεση συμφωνία ως πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Το λέμε. Δεν το αρνείται κανείς αυτό. Αυτό βάζουμε και στα διεθνή φόρα, διορθώνοντας κάποιες φορές κτλ. Άρα προς τα εκεί θα πάμε. Είναι εντελώς αλληλεγγύη. Είναι ξεκάθαρο ότι και από τα μηνύματα από τον κύριο Νίμιτς και από όσα ακούμε από τον κύριο Κοζιά και από τα μηνύματα από κυβερνητικά στελέχη ότι σύνθετη ονομασία θα έχει τον όρο Μακεδονία. Το καταλαβαίνουμε, είναι δεδομένο. Αλλά θα υπάρχει γεωγραφικός προσδιορισμός. Είναι ένα άλλο θέμα τώρα αυτό. Κοιτάξτε, το όνομα. Ξαναλέω το εξής. Γιατί από τα επίσημα χείλη, συγγνώμη κύριε Μανταψηδιακόπου, που το ακούμε για κοινή λύση έργα όμνες. Ναι. Και τον γεωγραφικό προσδιορισμό δεν έχουμε ακόμα. Δεν έχει αναφερθεί. Δεν έχει αναφερθεί. Ναι. Το γνωρίζω αυτό. Περισσότερο ίσως αναφέρεται στις πληροφορίες ο όρος Νέα Μακεδονία παρά γεωγραφικός προσδιορισμός. Εγώ το είπα με αυτόν τον τρόπο για να θυμίσω την κοινή τοποθέτηση που είχε υπάρξει και παλιότερα. Μιλάμε λοιπόν για σύνθετη ονομασία. Δεν έχει πράγματι βγει στην επιφάνεια, στην πληροφορία το κομμάτι γεωγραφικού προσδιορισμού. Δεν ξέρουμε μήπως μπορεί να βρεθεί και κάτι τέτοιο. Δεν το γνωρίζουμε αυτό. Και φαντάζομαι ότι δεν θα πέσει μία εναλλακτική λύση στο τραπέζι. Είναι προφανώς όταν μιλάμε για εναλλακτική λύση, μιλάμε για τουλάχιστον δύο. Ναι. Έτσι δεν είναι. Είτε τη μία είτε την άλλη. Ναι. Άρα συνεπώς θα υπάρχουν δύο και πλάς, θα έλεγα εγώ, προτάσεις. Μάλιστα. Τέτοιες που νομίζω να εξυπηρετούν το βασικό. Δηλαδή, και ποιο είναι το βασικό για να το ξαναθυμίσω. Το βασικό, ξαναλέω, η χώρα μας δεν απειλείται από τη γείτονα χώρα και αυτό κάθε άνθρωπος με κοινή λογική το καταλαβαίνει. Ότι υπάρχουν εθνικισμοί, αλυτρωτισμοί και όλα αυτά τα πράγματα που εμφανίστηκαν με αυτόν τον τρόπο που εμφανίστηκαν ειδικά στην προηγούμενη ηγεσία, υπάρχουν προφανές. Και από την ελληνική πλευρά, από τα χείλη του κυβερνητικού εκπροσώπου, έχει υποθεί ότι θα υπάρξουν αυτές οι διασφαλίσεις έτσι ώστε όσο είναι δυνατόν σε αυτή τη ζωή να μπορείς να περιορίσεις, θα υπάρχουν όροι δηλαδή και διασφαλίσεις. Δεν πάμε, θα έλεγε κανένα, σε ένα πεδίο γυμνή και απροστάτευτη. Ξέρουμε τι μας γίνεται, ξέρουμε την ιστορική διαδρομή, ξέρουμε το βάρος που μπορεί να έχει για κάποιους ανθρώπους που με στερεότυπα μπορεί να
επιμένουν σε ένα πράγμα που είναι μη λύση. Mm-hmm. Είναι παρά τις εκκρεμότητες και νομίζω ότι είμαστε περισσότερο όριμα ποτέ να προχωρήσουμε. Επειδή λέτε για κάποιους ανθρώπους, θα ήθελα να μιλήσουμε για τον κόσμο της Θεσσαλονίκης. Γιατί τους αφορά περισσότερο, θα πω, γεωγραφικά. Έτσι, ναι. Είναι άλλο, είμαστε πιο αθηνοκεντρικοί εμείς, τα βλέπουμε διαφορετικά τα πράγματα. Εκεί όμως τους αφορά και το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Την Κυριακή θα γίνει ένα συλλαλητήριο στην Θεσσαλονίκη για το θέμα της ονομασίας. Τώρα, ξεκινάμε μια τέτοια, ανοίγουν τέτοιες τώρα πρωτοβουλίες, να το πω, σας προβληματίζουν. Όπως και να μας πείτε για το δημοψήφισμα, γιατί είχε υπάρξει και το άρθρο του κυρίου Καμένου και πολλά άλλα. Ξέρετε ότι υπόθηκε Καμένου που δεν μετά δεν υπόθηκε. Ήταν σαν να μην υπόθηκε. Ναι. Πάς περιπτώσει, λέω το εξής. Πρώτον, τέτοιου είδους διαδικασίες για ένα θέμα το οποίο θέλει λεπτούς χειρισμούς, ψυχραιμία και νεφαλιότητα, δεν νομίζω ότι προσφέρονται. Δηλαδή, διαδικασίες δημοψηφίσματος και με ποιο ερώτημα άραγε. Δεύτερον, σε δημοκρατία ζούμε. Θα υπάρχουν αντιδράσεις, θα υπάρχουν διαφορετικές απόψεις, θα εκφραστούν αυτές. Mm-hmm. Εμείς προφανώς δεν είμαστε με αυτή την πλευρά. Και νομίζω ότι και στη Θεσσαλονίκη υπάρχουν πολύ ψύχρεμες φωνές. Ακόμη και ο κύριος Άνθιμος, αν δεν κάνω λάθος, νομίζω ότι δεν κηρύττει όπως κηρύτε σε παλιότερες εποχές και να κινητοποιεί τον κόσμο ώστε να συμμετάσχει. Όπως και ο κύριος Ιερώνυμος, η επιστολή του στον Πρωθυπουργό ήταν το πολύ λέω τον κύριο Άνθιμο σωστά, με την έννοια ότι είναι επειδή αναφερθήκαμε στη Θεσσαλονίκη. Και νομίζω ότι και πρωτοβουλίες που έχει πάρει, να το πούμε γι' αυτό έτσι, γιατί εγώ τις θεωρώ γενναίες πρωτοβουλίες αυτές που έχει πάρει ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο κ. Μπουτάρης. Έστω με αυτόν τον τρόπο που έγινε, πολλά πράγματα βοηθούν σε αυτή την κατεύθυνση. Νομίζω ότι το κλίμα στη Θεσσαλονίκη προφανώς δεν έχει την πόλωση που είχε παλιότερες εποχές. Νομίζω ότι είναι τα πράγματα πολύ πιο κοντά στη λύση, σε μια αμοιβαία συμφέρουσα λύση για τις δύο χώρες και για την περιοχή. Στέλλα, θέλει να μας πει ο κύριος Καμένος, ο κύριος Μαντάς, ότι ο κύριος Δημήτρης Καμένος βγαίνει και λέει ότι στηρίζω τη θέση της Εκκλησίας. Έκανε και επαφές με τον κύριο Ιερώνυμο. Το ότι ακούμε, ας πούμε, στη συγκυβέρνηση και διαφορετικές φωνές. Αυτό συμβαίνει για πολιτικούς λόγους, ναι, κύριε Μαντά. Δηλαδή, μας εξυπηρετεί. Πού εξυπηρετεί το ρόλο αυτό? Γιατί υπάρχουν κάποιοι συνάδελφοί σας που, τουλάχιστον στις προσωπικές τους κουβέντες, θεωρούν ότι εντάξει, και ο κύριος Καμένος έχει ένα εκλογικό ακροατήριο το οποίο έτσι είναι κάπως πιο συντηρητικό. Και ναι, μεν δεν θα προκαλέσει πρόβλημα, αλλά δεν μπορεί αυτή τη στιγμή να βγει και να πει ότι κι εγώ θα το δεχτώ όταν φτάσουμε εκεί. Απλά επειδή οι βουλευτές είναι βουλευτές και προφανώς συγκυβερνάτε με τις διαφορετικές σας ιδεολογικές τοποθετήσεις, αυτό όμως δεν είναι ένα πρόβλημα. Να επικοινωνείτε ενώ καταλάβατε μια θέση προς τα έξω. Σας κατηγορεί γι' αυτό και η Νέα Δημοκρατία. Λέει δηλαδή, βλέπουμε μια κυβέρνηση που άλλα λέει ο κύριος Τσίπρας, άλλα λέει ο κύριος Καμένος και το βλέπει αυτό και η γείτονα και σου λέει εδώ πέρα τι γίνεται. Συμφωνούν. Κυρία Καντώνα, επανέρχομαι στο εξής. Τώρα σας βάλαμε και πολλά αυτό. Όχι, αλίμονα, αλίμονα. Επανέρχομαι στο εξής, ότι αυτά τα θέματα πρέπει να τα αντιμετωπίζουμε με νυφαλιότητα και ψυχραιμία. Συνεπώς και τις διαφορετικές φωνές και απόψεις που θα υπάρχουν και δεν κρύβονται, λέγονται δημόσια και αυτές πρέπει να τις αντιμετωπίζουμε με ψυχραιμία και νυφαλιότητα. Τι θέλω να πω? Θέλω να πω ότι, κοιτάξτε, αν δεν υπήρχαν διαφορές θα ήμασταν ένα. Αυτό είναι δεδομένο, συμφωνώ. Είναι σαφές ότι υπάρχουν διαφορές, σαφέστατο και για τη μία πλευρά και για την άλλη. Όπως σαφέστατο είναι ότι μέχρι τώρα τουλάχιστον, σε γενικές γραμμές, παρά τα όποια προβλήματα, είναι μια συνεργασία η οποία έχει πάει καλά και ειλικρινά θα έλεγα και έντιμα και από τις δύο πλευρές. Παρά αυτό είναι ένα... Αυτό είναι ένα... Πάντα, βεβαίως, παρά βεβαίως τις διαφορετικές απόψεις και θέσεις. Βεβαίως, παρά τις διαφορετικές απόψεις, άλλωστε επανέρχομαι και λέω, αν δεν ήμασταν διαφορετικοί θα ήμασταν ένα. Ναι. Εντάξει, για να είμαστε... Να είναι σαφές, αλλά ακόμη και εκεί που υπάρχει ένα περιβάλλον ενιαίου κόμματος, ας το πούμε, και στο δικό μας κόμμα. Αυτό υπάρχουν... το συζητώ. Υπάρχει για διάφορα θέματα κατά καιρούς. Εντάξει, το ΣΥΡΙΖΑ το έχω συνηθίσει αυτό. Δεν είναι. Θα ακούσετε όλη την γκάμα των απόψεων και αυτό συμβαίνει στα ευρωπαϊκά κόμματα. Mm-hmm. Θέλω να πω, δείτε τι γίνεται στη Γερμανία και τη συζήτηση τώρα που είναι και κρίσιμη μέσα στο
S5. Συνεπώς, εγώ αυτά τα αντιμετωπίζω και νομίζω ότι όλοι πρέπει έτσι να κάνουμε, ψυχραιμία και νυφαλιότητα. Συζητάμε, πλησιάζουμε σε μία σύγκληση. Μπορεί να υπάρχουν διαφωνίες, μπορεί ναι, μπορεί να υπάρχουν διαφωνίες, αλλά ξαναλέω, εγώ είμαι πεπισμένος και από τις συνομιλίες μου με βουλευτές όλων των κομμάτων ότι υπάρχει πολύ μεγάλη ωριμότητα στο πολιτικό σύστημα της χώρας και νομίζω στη συντηρητική πλειοψηφία του ελληνικού λαού να πάμε επιτέλους σε μία λύση για να μην χάσουμε ακόμη μία δυνατότητα που υπάρχει. Και υπάρχει ακόμη μία πλευρά που θα ήθελα να την πω. Προφανώς υπάρχει επιδίωξη διεθνών οργανισμών, μία κριτική που ακούγεται από τα αριστερά, του ΝΑΤΟ κτλ. Για να μπουν τα Σκόπια μέσα και να ενταχθούν σε αυτό που λέμε ευρωατλαντικό τόξο. Αυτή είναι όμως μια πραγματικότητα. Και δεν νομίζω ότι ούτε και από εκείνη την πλευρά θα υπάρχει ζήτημα όταν προχωρήσει μια λύση με σύνθετη ονομοσία. Την υπόλοιπη κριτική, την αποκάλυψη σχεδιασμών που μπορεί να υπάρχουν, βεβαίως, και μπορεί να υπάρχουν και βεβαίως το ΝΑΤΟ ειδικά προφανώς θέλει. Φυσικά, να μην υπάρχει ακόμα αυτή η τρύπα. Φυσικά, φυσικά ακόμα ένα μέλος στους κόλπους. Από εκεί και πέρα, ξέρετε ότι αυτά τα διεθνή ζητήματα δεν λύνουν. Αυτό δεν μπορεί να αποτελεί όμως άλοθη, λέω για να το κλείσω, ότι δεν πρέπει να προχωρήσουμε σε λύση εν γνώση αυτών των διαδικασιών. Μένουμε λοιπόν να δούμε, γιατί πολύ σημαντική σήμερα η συνάντηση του κ. Νίμιτς με τις δύο πλευρές. Εξαιρετικά. Και μένουμε να δούμε τι θα γίνει τις επόμενες μέρες. Θέλω να πάμε, επειδή είστε και εκπρόσωπος της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, να μας πείτε τώρα για αυτή την προσχώρηση που είχαμε. Θέλω να πω, πώς έγινε το συνοικέσιο? Ήρθε η κυρία Μεγαλοικονόμου και σας ζήτησε να προσχωρήσει μέσα? Όχι, το είπε και η ίδια. Της το προτείνατε εσείς? Υπήρχε μια συζήτηση? Γιατί, θα σας πω γιατί. Η κυρία Μεγαλοικονόμου τελευταία φορά εδώ είχε φιλοξενηθεί από εμάς την πρωινή ανάγνωση πριν τα Χριστούγεννα και ασκούσε κριτική στην κυβέρνηση. Ναι, δηλαδή βεβαίως ήταν αντίθετη σε πάρα πολλά. Να είχαμε και το νομοσχέδιο, πολυνομοσχέδιο. Φυσικά. Αλλά τελικά βγήκε ενισχυμένη η κυβέρνηση από το πολυνομοσχέδιο, έτσι, με ακόμα ένα βουλευτή να έχει προσχωρήσει. Και δεν ξέρω αν είναι και περίοδος μεταγραφών γενικότερα. Γενικότερα, ναι, γιατί έχουμε και άλλους ανεξάρτητους βουλευτές. Υπάρχει μια κινητικότητα. Εγώ και χθες είπα σε μια δημόσια τοποθέτησή μου ότι τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά, εγώ δεν γνωρίζω αυτή τη στιγμή κάτι άλλο. Άλλωστε υπήρξαν και οι διαψεύσεις από την πλευρά του κυρίου Δανέλη και του κυρίου Μεγαλομίστακα, αν δεν κάνω λάθος. Αλλά ξέρετε, αυτά δεν είναι ούτε, πώς να το πω, μία διαδικασία όπου κάποιος ψήνει σε εισαγωγικά κάποιον άλλον βουλευτή για να μπει στην ομάδα του. Νομίζω ότι αυτό που μετράει είναι μια δημόσια τοποθέτηση. Δηλαδή όταν, και αυτή είναι και μια έντιμη στάση απέναντι στους ψηφοφόρους, ας πούμε. Έχεις εκλεγεί από ανθρώπους, έχεις να απολογηθείς στους πολίτες που σε εξέλιξαν και νομίζω ότι η δημόσια τοποθέτηση κυρίας Μεγαλοοικονόμου ότι βλέπει ότι αυτή η κυβέρνηση κάνει μια προσπάθεια εξόδου από τα μνημόνια είναι μια καθαρή τοποθέτηση. Δηλαδή προφανώς, σας το είπα και πριν, δεν νομίζω ότι χαμηλώνουν οι τόνοι της κριτικής που μπορεί να ασκήσει κάποιος στην κυβέρνηση και πρώτα απ' όλα και εμείς οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ σε πολλές πλευρές έχουμε ζητήματα, ασκούμε κριτική, προσπαθούμε να βοηθήσουμε. Αλλά σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές κοιτάς το βασικό. Από πού πηγαίνει, αν θέλετε να το πούμε έτσι, το καράβι. Όχι συγκυριακά. Όχι γιατί φύσηξε ένας αέρας έτσι ή αλλιώς. Ναι. Αλλά διότι βλέπεις σε μία γραμμή συγκεκριμένη, διακριτή πολιτική γραμμή, σε ένα πολιτικό σχέδιο, ότι μπορεί πράγματι να υπηρετεί σε αυτό το οποίο διακηρύττει. Και παλιότερα, Στέλλα, θυμάσαι, άλλες εποχές, ο ΣΥΡΙΖΑ ασκούσε κριτική όταν άλλα κόμματα έπαιρναν βουλευτές. Το θυμάστε? Μα κοίταξε να δεις, ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή δεν πήρε βουλευτή. Όχι. Θέλω να πω το εξής, ναι, για την κυρία Μεγαλοοικονόμου. Ο κύριος Λεβέντης έχει επικαλεστεί ότι η κυρία Μεγαλοοικονόμου είχε ενοχληθεί τότε με τη θέση της Αντιπροεδρίας, αν δεν κάνω λάθος, στη Βουλή. Ναι. Και είχε φύγει.
θέλω να πιστεύω ότι έχει όντως καλές προθέσεις η κυρία Μεγαλοοικονόμου και ότι έχει πάει στον ΣΥΡΙΖΑ, γιατί εντάξει, αυτό το λένε όλοι οι δημοσιογράφοι, όχι για να καρποθεί ενδεχομένως στο εγγύς μέλλον κάποια θέση σε έναν επικείμενο ανασχηματισμό. Όχι. Αυτό το λέω για όλους τους βουλευτές που έτσι πηγαίνουν σε κάποιο κόμμα. Υπάρχουνε... Και η αλήθεια είναι ότι αυτή η συγκυρία για τον ΣΥΡΙΖΑ είναι πολύ καλή και ότι τα δύσκολα είναι πίσω για σας, κύριε Μαντά. Το λέω αυτό γιατί οι βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ έχουν τραβήξει κουπί. Τώρα βρισκόμαστε σε μια φάση η οποία είναι η τελική ευθεία για την έξοδο από το μνημόνιο. Αυτό που θέλουμε είναι να αρχίσουν τα δύσκολα να είναι πίσω για την κοινωνία. Αυτό και μας αυτό ενδιαφέρει. Προφανώς. Τώρα από εκεί και πέρα εμείς νομίζω ότι εκεί πρέπει να βάλουμε το μέτρο μας. Το τι είναι δύσκολο ή δεν είναι δύσκολο για μας νομίζω ότι είναι δευτερεύον, εν πάση περιπτώσει. Με την έννοια ενώ ναι, ότι οι δύσκολες αποφάσεις που ψηφίζετε εσείς έχουν αντίκτυπο στην κοινωνία. Προφανώς. Γι' αυτό λέω ότι το κρίσιμο για μας είναι τα δύσκολα να μείνουν πίσω για την κοινωνία. Ναι. Και αυτό είναι πολύ πολύ μεγάλο στοίχημα και μένει πολύς δρόμος ακόμη για να φτάσουμε εκεί. Με αυτή την έννοια εγώ θα έλεγα ότι η στάση του καθενός και της καθεμιάς και ανθρώπων που επιλέγουν ένα διαφορετικό πράγμα από αυτό που στην αρχή στρατεύτηκαν. Και ξαναλέω, δεν γίνονται αυτά με κουβέντες και ψησίματα, αλλά γίνονται με δημόσιες τοποθετήσεις. Εγώ εκεί νομίζω ότι ναι, πρέπει να... Επειδή λέτε ότι πάμε σε άλλη εποχή τώρα, σιγά-σιγά, ναι, και έχουμε και το κλείσιμο της αξιολόγησης και όλες οι πληροφορίες λένε, και το ρεπορτάζ, η Στέλλα το καλύπτει, το κυβερνητικό καλύπτει, τα ξέρει, πως ο Πρωθυπουργός ετοιμάζεται να κάνει αλλαγές. Μιλάω στέλνα για τον ασχηματισμό που λέγαμε πριν να μπούμε στο στούντιο ότι ένα χρόνο τον ακούμε, αλλά κάποια στιγμή θα έρθει. Εσείς πιστεύετε ότι χρειάζονται να γίνουν διορθώσεις στο κυβερνητικό σχήμα? Πρώτον, στο μυαλό του Πρωθυπουργού δεν είμαι, ναι, αλλά αντιλαμβάνω και μέσα από τις συλλογικές μας συζητήσεις σε διάφορα επίπεδα και στο επίπεδο της Κεντρικής Επιτροπής αλλά και στο επίπεδο των κοινοβουλευτικών ομάδων που έχουμε, που παρακολουθούμε το κοινοβουλευτικό έργο κτλ. Υπάρχουν πράγματα που πάνε πολύ καλά, υπάρχουν πράγματα που πάνε καλά και υπάρχουν και ορισμένα θέματα που έχουν δυσκολίες στην εφαρμογή τους. Θα επαναλάβω μάλλον αυτό που είπα χτες δημόσια, ότι παραδείγματος χάρη, η δικιά μου αίσθηση, έχω και αυτή την ευθύνη θεσμικά, είναι ότι τα Υπουργεία του Κοινωνικού Φακέλου πραγματικά κάνουν πολύ σοβαρή προσπάθεια. Ναι. Έτσι. Υπάρχουν όμως ζητήματα που πρέπει να τρέξουμε πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο αποτελεσματικά. Έχουν γίνει διάφορες διαπιστώσεις, έχουν υποθεί με ένα συλλογικό τρόπο. Σε ένα τώρα, το να πότε... σε ποιο, πού αναφέρεστε, σε ποιο κομμάτι? Εγώ είπα ποιο νομίζω ότι... Μας είπε για παράδειγμα το που ναι, ότι έχουμε τα... επιδόσεις που είναι ναι, καλές. Εντάξει, έχουν περάσει και 14 ότι... μήνες τώρα από την τελευταία, από τον τελευταίο ανασχηματισμό, οπότε έχουν μια πλήρη εικόνα. Εγώ φαντάζομαι, δεν θέλω να πω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Νομίζω ότι πρέπει, μάλλον, πέρα από το συνταγματικό είναι και το ουσιαστικό, όταν γίνεται μια συλλογική αποτίμηση και τέτοιου είδους διαδικασίες γίνονται. Από εκεί πέρα, αυτός που είναι υπεύθυνος να κάνει, αναλαμβάνει και αυτή την ευθύνη, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Κύριε Μαντά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας στην Ανάγνωση, και τη Στέλλα Καντώνα, τη συνάδελφο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα.